up, Race. Hands up, Race. Με την αγορά των σχολικών παίρνετε δώρο ένα ελληνικό ερμηνευτικό ορθογραφικό λεξικό αξίας 2.400 δραχμών. Άστρο και για τα σχολικά. Του κόσμου τα καλά, πάντα πιο φθηνά. Άστρο, στην Πάτρα, Γεωργίου Παπανδρέου 51 και νέο άστρο, Έλληνο στρατιώτου 47. Κίνηση, παρκάρισμα, κλήσεις, άγχος. Τέλος. Σήμερα κιόλας αγοράζω μοτοσυκλέτα. Βρες λύση τώρα. Αχάια Μότο. Εκκίνηση στα καλύτερα μοντέλα της αγοράς, καινούργια ή μεταχειρισμένα. Δείτε τώρα από κοντά όλα τα καινούργια μοντέλα της αγοράς, όπως Yamaha Krypton-R, Honda Supra, KZR Kawasaki και κάντε ένα δικό σας. Αχάια Μότο. Δημήτρης Γιαννόπουλος. Νέα Εθνική Οδός, Πατρών Αθηνών 111. Πάτρα. Τηλέφωνο. Reece, in this world. Hey? Is he staying out of this